στιγμή θα διακοπεί το σήμα. Ήδη βλέπετε αυτά τα χρώματα, ήδη μετατρέπεται σε μια μπάλα φωτιάς η περιοχή γύρω από το σκάφος. Υποθέτω. Και το σήμα διακόπτεται όπως ήταν αναμενόμενο. Λέει ότι όλα τα αεροσκάφη τα οποία είναι εκεί για να παρατηρήσουν το integrity το βλέπουν. Το βλέπουν. Τώρα μας δείχνει 40 μίλια υψόμετρο και η ταχύτητα πέφτει απότομα. Ναι, ενδεχομένως ή έκανε κάποιον ελιγμό τύπου αναπήδησης, όπως λέγαμε νωρίτερα, ή δεν μας δείχναν σωστά τα νούμερα. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, τώρα πράγματι βλέπουμε αυτό που πρέπει να βλέπουμε, μια απότομη επιβράδυνση. Δείτε την ταχύτητα πώς πέφτει. Είναι σε μίλια την ώρα και η υψόμετρο αυτή τη στιγμή λέει 39 μίλια. Λοιπόν, είναι 2,59 αυτή τη στιγμή και υπενθυμίζω σε 8 λεπτά δηλαδή περίπου θα έχουμε την προσταλάσσωση, 7-8 λεπτά. Και σε λίγο θα πρέπει να ακούσουμε φωνές από τους αστροναύτες και η Κριστίνα μας επιβεβαιώνει. Μας επιβεβαιώνει η Κριστίνα ότι όλα είναι καλά. Τέλεια. No activity. Impact to the camera controller fail is no Cab 1 views of the chutes. Integrity. We're processing good data through the GPS system. A good view of integrity. Time to splash down 4.5 minutes. Μένουν 4 λεπτά. 4 λεπτά And περίπου. a view of integrity from the WB-57. We're at 50,000 feet. 50.000 πόδια υψόμετρο. Να το λοιπόν. Τώρα το βλέπουμε καθαρά, φαίνεται το σχήμα του. Και άρα θα μπορέσουμε να δούμε λοιπόν τα αλεξίπτωτα. Πολύ χαίρομαι γι' αυτό. Ετοιμάζεται λοιπόν το μπροστινό κάλυμα που σας είπα νωρίτερα να ανοίξει για να απελευθερωθούν τα πρώτα 3 αλεξίπτωτα όταν η ταχύτητα θα είναι περίπου 520 χιλιόμετρα ανά ώρα. Όλη τη δουλειά την κάνει η ατμόσφαιρα. Να το είδατε? Και εδώ έχουμε σχεδόν αμέσως βγήκανε τα drogue parachutes, τα άλλα βγήκαν τα 3 πρώτα και μετά άλλα 2. Αυτά είναι που λέγαμε ότι το σταθεροποιούν. Κοιτάξτε πώς ταλαντώνεται. Κοιτάξτε πώς ταλαντώνεται. Σκέψου τώρα να είσαι μέσα. Πώς θα το βιώνεις αυτό. Και θα βγουν σε λίγο τα αλεξίπτωτα οδηγοί, τα οποία θα βοηθήσουν στο ξεδίπλωμα, στην ανάπτυξη των μεγάλων τελικών αλεξίπτωτων, που θα μειώσουν την ταχύτητα στα 27 χιλιόμετρα ανά ώρα. Όλα πάνε ακριβώς όπως έχουν προβλεφθεί. Πώς έχουμε 2-3 λεπτά ακόμα. Βλέπετε πόση ώρα αυτά τα drogue parachutes λειτουργούν. 10,000 feet, είπε, άρα 10.000 πόδια είμαστε τώρα, δηλαδή σε λίγο θα πρέπει να δούμε τα άλλα αλεξίπτωτα. Να το. Αυτή είναι η οδηγή, τα αλεξίπτωτα οδηγεί και θα ανοίξουν τα μεγάλα τώρα αλεξίπτωτα. Αυτά είναι. $5,000 πόδια. Αυτό. Και τώρα βλέπετε πόσο πιο ομαλά πάει. Άνοιξαν πλήρως. 35 μέτρα διάμετρο είναι αυτά τα αλεξίπτωτα που βλέπετε εδώ. Πολύ καλός ο ρυθμός, λέει, της πτώσης. Όλα πάνε σύμφωνα με τις προδιαγραφές.
κάνει κάποιες διορθώσεις εκεί? Είναι νομίζω τελική ελιγμή για να φτάσει εκεί ακριβώς που πρέπει να φτάσει. Αυτό είναι που λέγαμε για την υδραζίνη νωρίτερα. Χαίρομαι πάντως που μας προσφέρουν αυτές τις εικόνες. Έτσι, καταφέραμε να δούμε όλη τη διαδικασία με τα αλεξίπτωτα και αυτό είναι πολύ πολύ ξεχωριστό. Τι ωραίο πλάνο αυτό εδώ που μας δίνουν. Υπήρξαν πολλά παράπονα για την εκτόξευση, για την σχετικά μέτρια προς κακή κάλυψη από την NASA, που είχαμε διακοπές, που η κάμερα δεν ακολουθούσε καλά τον πύραυλο, αλλά αισθάνομαι ότι μάθανε από τα λάθη τους. Να το, φτάσαμε. Καλωσορίζουμε λοιπόν τον Reed, τον Victor, την Κριστίνα και τον Jeremy πίσω στον πλανήτη μας. From the pages of Jules Verne to a modern-day mission to the moon, a new chapter of the exploration of our celestial neighbor is complete. Integrity's astronauts back on Earth. Υπέροχα. Οι 4 αστροναύτες λοιπόν είναι πίσω στον πλανήτη μας. Ταυτιστήκαμε, όπως έλεγα στην αρχή, μαζί τους. Ήταν σαν να είμαστε κι εμείς εκεί. Βλέπαμε τις συνεντεύξεις τους, τις ωραίες συγκινητικές στιγμές που μοιράστηκαν μαζί μας. Και τώρα είναι εδώ μέσα στην κάψουλα και περιμένουν. Από όσο γνωρίζω θα πάνε πρώτα κάποια σκάφη να ελέγξουν αν υπάρχει κάποια διαρροή, αν είναι όλα εντάξει. Και στη συνέχεια θα πάρει κάποια ώρα για να έρθουν τα ελικόπτερα, τα οποία θα τους παραλάβουν και θα τους πάνε στο πλοίο το οποίο τους περιμένει, το USS John Murtha που είπα νωρίτερα. Ναι, εδώ είναι το πλοίο που τους περιμένει. Βλέπω τα μηνύματά σας. Καλησπέρα σε όλους. Σας ευχαριστώ πολύ για τις συνεισφορές και συμμερίζομαι και εγώ τον ενθουσιασμό σας. Αντιλαμβανόμαστε τον άνθρωπο, θεωρώ. Λέει Αστρόνη, ευχαριστούμε. Παρακολουθώ τη ραδιο... λέει ότι όταν φτάσουν τώρα τα σκάφη εκεί θα φτιάξουν κάτι σαν φουσκωτό, μια φουσκωτή περίμετρο, αν κατάλαβα καλά, τριγύρω. Θα δούμε, θα το βλέπουμε εδώ. Λοιπόν, έλεγα ότι, και να σας πω ότι στις φωτογραφίες που είδαμε με το φεγγάρι και τη σελήνη, ειδικά αυτές που ήταν κοντά στο φεγγάρι και το φεγγάρι και τη γη, ήθελα να πω, αυτές που ήταν κοντά στο φεγγάρι και βλέπαμε μακριά τη γη, για πρώτη φορά νομίζω είδαμε τόσο καθαρές εικόνες. Για πρώτη φορά και φάνηκε και το πόσο σκούρο είναι το έδαφος της σελήνης. Είναι